Είμαστε έτοιμοι για την δεύτερη τελική σειρά στα 60 μέτρα αγοριών K16. Εδώ έχουμε στο 1 Σταμάτη Γεροθανάση, στο 2 το Χρήστο Κοκλανάκη, στο 3 είναι ο Απόλλωνος Αθανασίου, στο 4 ο Σταύρος Φωτεινάκης, στο 5 ο Χρήστος Ροδίτης, στο 6 ο Ανδρέας Μετοχιανάκης, στο 7 ο Δημήτρης Κουτούζος και στο 8 ο Σπύρος Μακρυγιάννης. Την καλύτερη επίδοση έχει στον 4ο διάδρομο ο Σταύρος Φωτεινάκης, ο οποίος έχει κάνει 7.22. Λοιπόν, έφυγαν κανονικά. Πάει καλά ο Φωτεινάκης από τα πρώτα μέτρα. Δίπλα του όμως είναι και ο Ροδίτης. Φωτεινάκης και Ροδίτης. Ο Φωτεινάκης είναι τελικά ο νικητής με 7.24. Κοντά στο ατομικό του.